Θα κάνω και το δεύτερο και θα σε ξαναπάρω. Γιατί σε εμάς, ρε μωρό μου, γιατί τώρα? Γιατί ήμασταν απρόσεκτοι. Εγώ ήμουν απρόσεκτος. Εγώ φταίω. Δηλαδή δεν σκέφτεσαι καν την πιθανότητα να το κρατήσουμε. Τι είναι αυτό που λες, ρε Ιφηγένεια? Και τι θες να κάνουμε, δηλαδή, να παντρευτούμε? Μπορεί και να μην μ' αγαπάς, Άρη. Μπορεί απλά να περνούσες την ώρα σου. Κάτσε, ρε Ιφηγένεια. Όχι, έχει λίγο απότομο όλο αυτό. Δεν σημαίνει ότι δεν σε αγαπάω. Ούτε οι πρώτοι ούτε οι τελευταίοι θα είμαστε που θα έχουμε παιδί στην ηλικία μας. Άσε μας, ρε Ιφηγένεια. Πού πας, ρε Άρη? Ιφηγένεια, είσαι τελείως παράλογη. Εγώ πραγματικά δεν θα σε πιέσω για τίποτα. Δεν ήρθα εδώ να σου καταστρέψω τη ζωή. Είμαι έγκυος. Φοβάμαι πολύ. Δεν έχω πια υπομονή να περιμένω μια ζωή. Αν το όνειρο αληθινό θα φύγει. Δεν έχω άλλες αντοχές. Με κούρασε πολύ το χθες. Τα στάσιμα νερά του με έχουν πνίξει. Έλα στο ρυθμό μαζί μου. Νιώσε λίγη ένταση. Έλα κι εγώ θα σου μάθω τι θα πει διασκέδαση. Τι είπες τώρα, ρε φίλε? Κάτσε. Δεν έπιασα κάτι καλά. Είπες ότι η Ιφηγένεια είναι έγκυος. Η Ιφηγένεια είναι έγκυος. Το είπα εγώ, θα μας την κάνει τη ζημιά ο Σουηδός. Ήρθε, μας μαγάρισε το κορίτσι και τώρα θα παχύνει, θα φουσκώσει και θα περπατάει σαν πάπια. Δεν το έκανα, Σβέν. Τι? Έχει κι άλλον η Ιφηγένεια? Έλα ρε εσύ. Και σου έλεγα, δεν θα αντέξει μόνη της. Κάποιος θα την βουτήξει. Όχι σαν και εμάς που ήμασταν με το σεις και με το σας. Για λέγε τώρα, πού τον γνώρισε? Σπίτι της. Στο Facebook, Δεν σου έλεγα να ανοίξουμε κι εμείς μια σελίδα? Εσύ δεν ήθελες όμως. Να τώρα. Μπράβο πάντως. Άξιος ο μάγκας. Ευχαριστώ. Τι? Για το μάγκας. Ρε λαμόγιο. Αυτό είναι που ήσασταν μόνο φίλοι και δεν είχατε τίποτα μεταξύ σας? Sorry, ρε Μπίλη. Από σένα τουλάχιστον δεν έπρεπε να το είχα κρύψει. Τι sorry ρε προδότη. Ρε κρυφή πληγή. Κάτι μου σε παρακαλώ από το πρωί, σε παρακαλώ, κάνε με αυτή τη χάρη, δεν προλαβαίνω. Αν προλάβαινα θα πήγαινα, αλλά έχω αργήσει δραματικά. Εγώ δεν έχω αργήσει. Αν πάω στο δρόμο να το πάρω και μετά να το φέρω εδώ και μετά να πάω στο πανεπιστήμιο. Δεν γίνεται να αναβάλεις λίγο τη φωτογράφηση. Να βάλω λίγο τη φωτογράφηση. Και πώς θα καταφέρω να ξαναμαζέψω το μισό υπουργικό συμβούλιο να του φωτογραφίσω? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Να αρχίσεις εσύ στο μάθημα. Πώς να αργήσω, αν πάω και έρθω και μετά πάω 3 ώρες. Πάω που πάω 2 φορές την εβδομάδα. Και τι θα γίνει με τον άνθρωπο που τον κάλεσες? Θα τον αφήσουμε έτσι στους 5 δρόμους? Λοιπόν, να σου πω, με καθυστερείς, έχω αργήσει. Όχι, εγώ τι να κάνω όμως τώρα? Να ηρεμήσεις, αυτό να κάνεις. Αυτό δεν διακηρύσει άλλο το φιλόσοφος που θα φιλοξενήσουμε? Την ηρεμία της ψυχής, τη γαλήνη. Γαλήνος δεν λέγεσαι? Φεύγω. Άντε καλά, πήγαινε εσύ και εγώ θα δω τι θα κάνω. Έτσι αγάπη μου, θετική σκέψη, μωρό μου. Άντε, γεια. Αχ, μωρή Τζούλιετ, τι άχρηστης, Γι' αυτό κάνω το ζογκλέρ για να σας καθαρίσω τα πολύφωτα. Δεν μιλώ για τις δουλειές. Εντάξει, στην πάστρα τρώγεσαι. Μιλώ για άλλα εγώ. Τι έκανα πάλι? Τι έκανες πάλι? Στους διπλανούς καταφτάνει ένας από αυτούς τους κουρού, πώς διάολο λέγονται. Είναι αυτοί σοφοί, ξέρεις, που ζουν μες στα σπήλαια και είναι κρεμασμένοι ανάποδα σαν τις νυχτερίδες και τρώνε ρίζες, ακρίδες και ζαρζαβατικά γενικώς. Ο γκουρού Μακταβαντάτα Αχαντ Άρους Φαδίλ. Οικογενειακώς θα έρθουνε. Εμένα μου πάνε περιμένουν μοναχά έναν. Ένας είναι αυτός και θα μιλήσει στο συνέδριο που οργανώνει ο κύριος Γαλινός δίπλα. Μου σίτσα, ώστε το παραδέχεσαι. Το ξέρεις και δεν μου πες τίποτα. Γιατί να σας το πω? Γιατί όταν έχετε μια τόσο σημαντική προσωπικότητα, παιδί μου, από το εξωτερικό, πρέπει οπωσδήποτε να συναντήσει μια πέλη μου στο ξύδι. Κυρία πέλη μου στο ξύδι, αυτός είναι ένας από τους μεγαλύτερους εν ζωή φιλοσόφους που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Να σας γνωρίσει να κάνετε τι? Βρε, εγώ δεν έχω συναναστραφεί τόσες φορές με άλλους φιλόσοφους. Είσαι στα καλά σου? Βέβαια, ως γνωστόν εσείς κοιμάστε με τα βιβλία του Καστοριάδη στο προσκέφαλό σας. Ναι, ποιος είναι αυτός? Τέλος πάντων, μην μου πεις ποιος είναι αυτός, δεν με νοιάζει. Άλλος είναι το θέμα μας τώρα. Άντε, κατέβα από εκεί πάνω να τα συζητήσουμε. Έχω δουλειές τώρα. Σου δίνω άδεια εγώ. Κατέβα, Χριστιανή μου, πρέπει να μου πεις ποιος είναι αυτός ο μπακλαβαδάτος. Πού το μάθατε εσείς αυτό? Συνάντησα την Ιφηγένεια έξω. Είναι μια φίλη της, βέβαια, και μου τα είπε όλα. Άι, μωρή, κατέβα από εκεί πάνω πια. Ή λίγο
θα μου έρθει. Πες μου ότι μου κάνεις πλάκα. Φαίνεται να σου κάνω πλάκα. Μα καλά, αφήσει και ο Άρης. Εγώ και ο Άρης τα είχαμε κρυφά. Δεν θέλαμε να το ξέρει κανείς. Ούτε κι εγώ. Μα γιατί? Τέλος πάντων, δεν έχει αυτό σημασία. Σημασία έχει τι κάνω τώρα. Ωραία, Ιφηγένεια. Με έστειλες τώρα. Το έχεις πει πουθενά αλλού? Πώς? Στον εαυτό μου, στην κάμερα. Κάπου έπρεπε να το πω κι εγώ. Και στον Άρη φυσικά. Και εκείνος τι λέει? Ότι θα πάρω τα βουνά, τι να πω. Το συζητήσατε? Έτσι και έτσι. Και πού καταλήξατε? Ο καθένας αλλού. Και να σου πω, θέλει να το κρατήσει? Γιατί να μην θέλει να το κρατήσει? Βέβαια. Οι γυναίκες είναι διαφορετικές από εμάς. Αυτές από μικρές θέλουν να γίνουν μητέρες. Βασίλη, κόφτω γιατί τόσο θέλω για να σαλτάρω, Εντάξει, το κόβω. Και τώρα τι θα κάνεις? Τι θα κάνω, μωρέ? Τι θα κάνω, με φαντάζεσαι εμένα με πάνες, καροτσάκι και μπιμπερό? Ας το δω αυτό και ας πεθάνω. Πάντως, φίλε, αν γίνεις μπαμπάς, ξέχασε τα όλα. Εμείς θα γυρίσουμε στις παραλίες, στα παραντάις, στα Λονδίνα και εσύ θα κάθεσαι να ξεσκατήσεις το μωρό σου. Να σε καλά, ρε φίλε. Είσαι το στήριγμα που δεν είχα. Άρε, πού πήγες και έπλεξες, ρε? Δεν ξέρω. Σκεφτόμαι να το κρατήσω. Όπα. Τέτοιες αποφάσεις δεν παίρνονται στο πόδι ούτε από τη μια στιγμή στην άλλη. Εσύ τι θα κάνεις στη θέση μου? Α, τέτοια διλήμματα δεν τα θέλω ούτε θεωρητικά. Μα καλά, βρε παιδάκι μου, είναι δυνατόν να κάνατε ελεύθερο σεξ? Είσαι σοβαρή? Πάντα παίρναμε προφυλάξεις. Τότε. Ξέρω εγώ. Εσύ πώς νιώθεις για τον Άρη? Εγώ είμαι πάρα πολύ ερωτευμένη μαζί του. Καλά, πάντως αυτό δεν έχει και πολύ σχέση με το μωρό. Έχει και μάλιστα άμεση. Έχει, Έχεις ερωτευτεί ποτέ Μυρτώ? Ναι. Δηλαδή, έτσι νομίζω. Τόσο πολύ που να αγαπάς το κάθε τι πάνω στον άλλον. Που όταν έχεις κάτι δικό του μέσα σου να είσαι απόλυτα ευτυχισμένη. Όχι. Τόσο, μάλλον όχι. Τότε δεν μπορείς να καταλάβεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Σχεδόν αδύνατον. Έλα, καταλαβαίνω. Μην με κάνεις να κλάψω. Πάπη. Έλα. Καλά, πρόλαβα. Έχεις δουλειά? Ναι. Πάω στο καφενείο να κουνήσω τα πουλιά. Α, ωραία. Τότε μπορείς να πας στο αεροδρόμιο και εμένα να παραλάβεις κάποιον γιατί έχω μάθημα, δεν προλαβαίνω. Άντε να στην κάνω την αβαρία. Αρκεί να μην είναι Σουηδός, να μπορώ να σε εννοηθώ. Όχι, μπάμπη μου, δεν είναι Σουηδός. Φιλόσοφος είναι. Α, ησύχασα. Ναι, έρχεται από την Ινδία για να μιλήσει σε ένα συνέδριο δικό μου που οργανώνω εγώ δηλαδή με θέμα τη σεξουαλική ζωή και την ελεύθερη βούληση. Τι λες τώρα και θα φωνάξει οι Ινδιάνους να μιλήσουν για τη σεξουαλική ζωή? Όχι οι Ινδιάνους, μπάμπη μου, οι Ινδούς. Από την Ινδία έρχονται οι Ινδοί. Ο άνθρωπος βέβαια είναι Έλληνας, έχει ελληνική καταγωγή. Απλώς ζει στην Καλκούτα εδώ και 20 χρόνια, κοντά στις όχθες του ποταμού Βραχμαπούτρα, έξω από την Καλκούτα. Κατάλαβα, Έλληνο-Ινδός. Πώς θα τον γνωρίσω? Θα τον γνωρίσει, μπάμπη μου. Φοράει θα φοράει κελεδία και είναι. Πάρε Πελαγία, θα μας φάει ο ντάλαρος μέχρι να φτάσει ο ύπνος. Είσαι σίγουρη ότι μας είπαν εδώ πέρα? Εμένα ο Ηλίας μου είπε στο αεροδρόμιο να τον περιμένει. Άσε τον Ηλία, εγώ μίλησα με τον πρέσβη τον ίδιο και μου είπε από εδώ θα τον επαναλάβουμε το σοφό. Αχ, εγώ πολύ χαρά που θα γνωρίζω επιτέλους ένα φιλόσοφο από κοντά. Είσαι σίγουρος ότι έγραψε σωστά το όνομά του? Ναι, έτσι το λένε. Δεν θυμάμαι να το πω απ' έξω, πάντως θα τον βρούμε σίγουρα. Εντάξει. Πούντος ο χριστιανός. Οπ. Λες να είναι αυτός ο Λίγδας? Μην μιλάς έτσι, βρε, σου λέει πρόκειται για κοτσαμάν φιλόσοφο. Μάλιστα είναι ο φιλόσοφος της αγάπης μου. Ναι. Γεια σας. Σαλάμ αλέκουμ. Είμαστε από τον Ηλία και την Ολύμπια. Εννοείται είναι όλοι γκαλινούς. Εσείς είστε σίγουρα ο φιλόσοφος που περιμένουμε, έτσι δεν είναι, δάσκαλε? Πώς ήταν το ταξίδι? Ο προορισμός έχει πάντα τη ρευστότητα του νερού που κυλάει στον ποταμό. Καλέ, τι ωραία που τα λέει, δεν σου είπα, φαίνεται ότι είναι σοφός. Κάτσε να σιγουρευτούμε πρώτα, δάσκαλε, σας λένε Μπακτιβετάντ, Σουσάμ, Αχάτ, Αρούς, Φαντίμ? Τα ονόματα είναι ένα τείχος. Εις από αυτό βρίσκεται η πραγματική ουσία του εγώ. Το εγώ όμως δεν βοήθησε ποτέ κανένα. Πρέπει να έχει πολλές αναταράξεις στα αεροπλάνα. Σταμάτα βρε παιδιά, έχει δίκιο ο δάσκαλος, έτσι είναι, συμφωνώ. Εγώ πάντως είμαι η πέλη μου στο ξύδι και από εδώ ο άντρας μου ο μπάμπης μου στο ξύδι. Χαίρομαι πολύ. Θα προτιμούσα να μην διασταυρώσουμε τις άβρες μας. Φαίνεται δεν του αρέσει να